Επειδή ο τίτλος της σημερινής μας συνάντησης είναι «Με το βλέμμα στραμμένο στο μέλλον», θα ήθελα να πω ότι αισθάνομαι μεγάλη τύχη που επί 23 χρόνια, μία με δύο φορές το χρόνο και τρεις φορές το χρόνο, επικοινωνώ κυρίως με τα νέα παιδιά και τα παιδιά με τους νέους και τα παιδιά των ελληνικών εκπαιδευτηρίων της Αλεξάνδρειας, Αβερόφιο, το Σιτσέα και Πρατσίκιος. Είμαι απόφυτος της το Σιτσέα σχολής. Και στη συνέχεια βεβαίως κατά διαστήματα και με τους μαθητές του Αχιλοπουλίου και της Αμπετίου σχολής στο Κάιρο. Αυτή η προσπάθεια ξεκίνησε έτσι με μεγάλη χαρά, με νέους σε ηλικία συνεργάτες από την Αθήνα και συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Αύριο με 13 φοιτητές Έλληνες που έχουν κατέβει αρκετές φορές στην Αλεξάνδρεια και στο Κάιρο, θα ξεκινήσουμε ένα πάλι νέο οδηπορικό και θα οργανώσουμε εκδηλώσεις από 24 μέχρι 28 του μηνός στην Αλεξάνδρεια και συνέχεια επιστρέφοντας θα κάνουμε και στάσεις στο Ελληνικό Σχολείο του Καΐρου και θα συνεχίσουμε εκεί αυτή τη δημιουργική δράση. Είναι αυτό που σας είπα στην αρχή, οι Αιγυπτιώτες που συνεχίζουν να ονειρεύονται. Θα ήθελα λοιπόν, σαν δεύτερο οπτικοακουστικό σταθμό, να καταθέσω ένα οκτάλεπτο βιντεάκι που προβάλλεται η δημιουργική δράση με τους μαθητές των ελληνικών εκπαιδευτηρίων του Καΐρου, της Αλεξανδρίας, αλλά βέβαια δεν χάνουμε την ευκαιρία να ζήσουμε και την εξαιρετική εμπειρία επικοινωνίας με νέους ανθρώπους που στο Ελληνικό Κέντρο Καΐρου και στο Ίδρυμα Ελληνικού Πολιτισμού στην Αλεξάνδρεια να μαθαίνουν την ελληνική γλώσσα. Έτσι λοιπόν είμαστε πάρα πολύ κοντά στο τίτλο της σημερινής συνάντησής μας που ο απόϊχος είναι και υπογραφή του υπομνήματος συνεργασίας. Θα δείτε λοιπόν εικόνες από τα εκπαιδευτήριά μας, θα δείτε εικόνες από τα πολιτιστικά κέντρα στο Κάιρο και στην Αλεξάνδρεια. Το πρώτο σκέλος θα συνοδεύσει ο Γιάννης Σιβηρίδης στη μουσική.